2024, πριν 16 μήνες δηλαδή, και όχι το 2021, το οποίο αφορά η δικογραφία για τους 11. Δείχνει ότι συνεχιζόταν το πάρτι και μετά. Ποιο πάρτι? Το πάρτι με τα ρουσφέτια. Έτσι προκύπτει ένας μηχανισμός ολόκληρος, ο οποίος λειτουργούσαν επίσημα, και εδώ φαίνεται ότι θέλουν να φτιάξουν ένα επίσημο γραφείο βουλευτή, επίσημο γραφείο ρουσφετιών. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Θα με κάνεις και help desk, γραφείο βοηθείας, υποστήριξης στον έκτο όροφο, ρωτάει διευθυντικό στέλεχος. Ένα ανώτατο στέλεχος του ΟΠΕΚΕΠΕ. Διευθυντική θέση στον έκτο. Είσαι για ψηλά. Εσύ το πήγες στο help desk πολύ υπηρεσιακά. Και κοιτάξτε τώρα. Να. Πέρσι ήταν ανεπίσημη και κάναμε όλα τα εκεί. Δεν μπορούσαν να γράψουν ακριβώς τι είπε. Ενημερώσαμε υπουργούς και τέτοια. Πέρσι που ήμουν, αν το κάνεις τώρα με επίσημο τρόπο, όλη η Ελλάδα θα κρέμεται στα πόδια σου. Να δούμε λοιπόν ποιοι θα κρέμονται τώρα στα πόδια του διευθυντή. Και γιατί να το κάνω για όλους αυτούς και να μην το κάνω μόνο για εσένα, ρωτάει το διευθυντικό στέλεχος. Τι εννοείς όλους αυτούς? Λέω σε όλους αυτούς που ζητήσανε ρουσφέτια κτλ. Και εδώ γίνεται ακόμα πιο αποκαλυπτικός ο διάλογος. Ναι, απαντάει, είναι δεδομένο αυτό. Που ήταν πόσοι πέρσι? Δεν ήταν και λίγοι και φέτος είναι πάλι, απαντάει. Φαντάσου τώρα αν είναι επίσημο που το κάναμε. Ακούστε. Και λίγο κρυφά, και λίγο έτσι, και λίγο γιουβέτσι. Κατάλαβες, μιλάμε τώρα για ρουσφέτια βουλευτών. Αν είναι επίσημο και έχει επίσημο τίτλο ότι όλοι απευθύνονται σε σένα και τους το λύνεις, όλοι οι βουλευτές σε σένα θα έρχονται. Στα πόδια σου, ξαναλέω, συζητούν κορυφαία στελέχη. Δεν συζητούν δύο περαστικοί έξω από το κτίριο του ΟΠΕΚΕΠΕ. Μάλιστα, και τι θα κερδίσω εγώ? Τα πόδια μου γεμάτα με βουλευτές. Το 2024, Δεκέμβριος του 2024. Τουλάχιστον τώρα είμαι στη διεύθυνση, λέει σε ποια διεύθυνση ήταν, και εκεί θα είσαι και διευθυντής διοικητικού συμβουλίου. Δεν θα έχει μόνο τους βουλευτές στα πόδια, θα είναι και στο διοικητικό συμβούλιο. Άμα είσαι, να το κάνω. Χωρίς πλάκα, άμα εγώ και εσύ είσαι εκεί, θα αλωνίσουμε όλο τον κόσμο. Κλείνει κάπως ρομαντικά τώρα να το πω. Το θέμα είναι ότι εδώ βλέπουμε ένα μοτίβο, ένα μηχανισμό, βλέπουμε ρουσφέτια και βουλευτές και δεν υπάρχει, ούτε δεν ήξερα, ούτε δεν είχα καταλάβει, γιατί μιλάμε για το 2024, 3 χρόνια μετά τη δικογραφία. Και είχαμε πει και κάτι άλλο, ότι μπορεί να έρθουν πολύ πιο βαριές περιπτώσεις. Να δούμε εδώ. Εδώ συζητούν για ρουσφέτια και βουλευτές που κρέμονται στα πόδια ενός διευθυντή. Φανταστείτε. Και η δημοσιογραφική έρευνα και η δική σου και του Α συνεχίζεται. Σε ευχαριστώ.